Έχω πρόβλημα με το αριστερό του χέρι, δεν είναι πιο χοντρό. Είμαστε λίγο αλλιώς. Όχι ρε αλεύρι, στα μωρά τάρκ βάζουνε. Τα παιδιά κουτσόκα. Θα βάλω λίγο λάδι που σπουδιάσει. Πάμε λάδι τώρα βράδυ. Τι έχουμε πάει. Λοιπόν, σοβαρευτείτε, σοβαρέψτε. Σοβαρευτείτε. Παιδιά, 10 χρόνια φτιάχνω συνταγές χωρίς γάντια. Πώς πιστρεύω Μην ξέρεις. μιλάς. Προχώρα και μην μιλάς. Από άλλο βίντεο εσύ. Τρίπω το πουστάκι. Περίμενε. να σκουπίσω Περίμενε. δάκρυσα. Περίμενε. Περίμενε, φέρτε με. Τι έχω πάει. Έλα ρε, Συνονιμένεις. σοβαρευτείτε λίγο. Σοβαρευτείτε λίγο. Μας βλέπει ο κόσμος. Έλα, πάμε. Εντάξει. Ορίστε. Τώρα ο σοβαρός είμαι εγώ, ο Μαλιώνας Γιώργος. Και εγώ αν χρειάζεται. Λιγότερο σοβαρός είναι το Σινό. Εδώ το Σινό δεν πιάνεται. Λοιπόν, Λοιπόν, είμαστε αδερφοί Μαλιώρα. Γιώργος Μαλιώρας, Ανδρέας Μαλιώρας, να τους χαίρεστε. Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίου γαστρονομίας και είναι υπεύθυνος για αυτή τη γεύση που θα δοκιμάσετε όσοι πάρετε το μείγμα Σοβαρός καραγιαβάτων. άνθρωπος. Πες και σοβαρός άνθρωπος. Σοβαρός άνθρωπος. Ναι, κατά σειρά, ο Μπράβο. μεσαίος. Πιο σοβαρός είμαι εγώ, αυτός είναι μετά. Γιατί το ζητώ δεν πιάνει, είναι εκτός κατηγορίας. Λοιπόν, 3 κουτοπουλάκια, σας πήρα από ένα. Τώρα είναι. Σε έφτιαξα ρε. Βέβαια. Ένα ο πήρα από καθένας. ένα. Τώρα, μπράβο. Έτσι, Έχεις μπράβο. πάντα. Ήταν φτηνά για τα πήρα. Όντως, Γι' αυτό. το κοτόπουλο είναι ο πιο φτηνός μεζές για την παρέα. Αλλά ωραίος μεζές. Έτσι, την μέρες που Και διανύουμε. με τα μπαχαρικά μας ακόμα πιο νόστιμος. Έτσι. Όσο πικάντικο χρειάζεται, ισορροπημένες γεύσεις, νόστιμες, αλλά κυρίως το τελικό προϊόν, όλα μας τα μείγματα, το κύριο χαρακτηριστικό τους είναι ότι κάνουν το κρέας μας πολύ εύπεπτο Έτσι. Και νόστιμο. Και και όμορφο. Και μόνο. εκτός από και τη σε- συνταγή που θα βρείτε στη σελίδα μας, στην περιγραφή, θα βρείτε στο e-shop μας και τα μείγματα καρικευμάτων και μπαχαρικά άλκο, μεμονωμένα μπαχαρικά. Θα βρείτε ποτά διάφορα, θα σας πούμε στη συνέχεια τι και πώς. Και επίσης θα μπορείτε να βρείτε και τα περιοδικά Meat Place, Grill Magazine, Dairy. Dairy, Που είναι για το γάλα. έτσι. Ό,τι αφορά το κρέας, το γάλα, το ψητό, θα διαβάζετε στα περιοδικά αυτά και συνταγές μας, άθρα μας Ωραία, πάτε για τα τσιπορτά. Αυτά. Πάμε. και... Όχι, δεν είπαμε. Τι να πούμε, Τι θα τα κάνουμε αυτά. θα τα κάνω εγώ, Το Τι κάνεις. θα τα κάνεις. θα τα διορθώσω εγώ. Πώς θα. Βρε, πάμε εσύ τώρα. Άντε πάμε. Κάνω. Λοιπόν, για 3 κοτόπουλα που είναι 4,5 κιλά περίπου και τα 3 μαζί, θα χρειαστούμε από 25 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων γκριλ φιλόσοφη για κοτόπουλο, περίπου δηλαδή 110-115 γραμμάρια. Εδώ δεν κάνουμε μαρινάδα, δεν θα βάλουμε νερό δηλαδή, απλά θα καρικεύσουμε εξωτερικά, εσωτερικά, μπόλικο να πάει παντού και εδώ στο λαιμό και μέσα εδώ στο λαιμό. Θα πέσει αρκετό μείγμα καρικευμάτων κάτω, αλλά όταν θα βάλουμε το λαδάκι που θα τα καλύψει όλα αυτά, θα μαζευτεί και αυτό από κάτω. Μας ενδιαφέρει να κάνουμε μια καλή επικάλυψη. Μπορεί να χρειαστεί και λιγότερο από 25 γραμμάρια ανά κιλό. Μπορεί να χρειαστεί και 20, θα το δείτε. Ο καθένας βέβαια μπορεί να υπολογίσει πόση ένταση θέλει στο κοτόπουλό του και να υπολογίσει και ανάλογα το μείγμα. Κατά τον ίδιο τρόπο θα καρικεύσουμε και το άλλο και πάμε μετά να σας δείξω πώς θα χρησιμοποιήσετε το ηλιέλαιο. Πιστεύω ότι το έχω κάνει καλά, πήγε παντού. Και τώρα περιχύνουμε με λίγο ηλιέλαιο. Μπορεί να χρειαστείτε για αυτά τα κοτόπουλα 50, 60 ή και 70 ml. Κάντε μασάζ, θα πέσει κάτω στο ταψί, θα τα κυλήσουμε πάνω στο ηλιέλαιο. Μπορεί να χρειαστεί και περισσότερο,
Εμείς χρησιμοποιούμε ηλιέλαιο ομοσπονδίας και εδώ ισχύει το ίδιο, ότι θέλουμε ένα λάδι το οποίο δεν θα έχει έντονο άρωμα όπως έχει το ελαιόλαδο, το οποίο είναι εξαιρετικό, αλλά είναι για μετά τα ψησίματα κυρίως, ή και για κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις που κάθε φορά σας το λέμε. Υπολογίστε παραπάνω λάδι, 100-120 ml, ποδιά απαραίτητη όταν κάνετε τέτοιες δουλειές για να μην έχετε γκρίνια, και στο κάθε κοτοπουλάκι θα βάλουμε και κάτι διαφορετικό. Στο πρώτο θα βάλουμε λίγο πορτοκάλι με 2 σκελίδες σκόρδο. Στο δεύτερο θα βάλουμε λεμόνι, 2 φετούλες, πάλι με 2 σκελίδες σκόρδο. Και στο τρίτο πιπεριά φλωρίνης με 2 σκελίδες σκόρδο. Έτσι θα έχουμε 3 διαφορετικές γεύσεις. Μπορείτε να βάλετε και άλλα πράγματα μέσα στην κοιλιά. Θα το αφήσουμε τώρα έτσι εδώ πέρα να τραβήξει λίγο από τα αρώματα το κοτόπουλο, να πιούμε τα τσιπουράκια μας, να ανάψουμε φωτιά και να ψήσουμε τα κοτόπουλα. Λοιπόν, θα ψήσουμε και γλυκοπατάτα και θα δείτε πώς θα τη σερβίρουμε μαζί με τα κοτόπουλα. Λοιπόν, αυτά. Το σούφλισμα είναι έτοιμο. 3 κοτοπουλάκια. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι 2 δίχαλα, ένα πίσω και ένα μπρος. Και θέλουμε και σπάγο να δέσουμε στις φτερούγες, στα μπουτια και πίσω στα πόδια. Σε και τα 3. Με αυτόν τον τρόπο δεν γυρίζουν καθόλου τα κοτόπουλα. Μένουν σταθερά. Είμαστε έτοιμοι για τη φωτιά. Βγήκε τ' άστρο της αυγής στο παραθύρο της γης. Βοσπορητήσα κοιμάσαι, να ξεχνάς να μη θυμάσαι. Βοσπορητήσα κοιμάσαι, να ξεχνάς να μη θυμάσαι. Για αυτά τα μάτια καίει το καντήλι, λες κι είναι ελπίδα που έχει ανατείλει. Μόσχοβολάει ο καιρός καημούς, για αυτό το σώμα τα σπηλοσώμα, λες κι είναι ο θάνατος πεθαίνει ακόμα, και πια δεν έχει ο καιρός εχθρούς. Βγήκε φως εσπερινό, λέει τραγούδι σκοτεινό. Βοσπορητήσα πια μοίρα, σ' άφησε χωρίς πορφύρα. Βοσπορητήσα πια μοίρα, σ' άφησε χωρίς πορφύρα. Για αυτά τα μάτια καίει το καντήλι, λες κι είναι ελπίδα που έχει ανατείλει. Μόσχοβολάει ο καιρός καημούς, για αυτό το σώμα τα σπηλοσώμα, μέχρι κι ο θάνατος πεθαίνει ακόμα, και πια δεν έχει ο Θεός εχθρούς. Λοιπόν, να τρέχεις. Κοίταξε, σήμερα για έτσι επιβεβαιώνουμε κάθε φορά, γιατί τον ερωτεύτηκε τον μπαγάσα η κόρη μου. Γιατί κοντεύω να τον ερωτευτώ κι εγώ. Εσύ τι έκατσες μετά? Για να είναι ο γαμπρός μου εκ δεξιών του πατρός. Να πάτε κατώ. Δεν το πήρα χαμπάρι. Με πιάσατε κορόιδο με Εγώ το καλά τραγούδι. διάβαλα το πίζικο. Με πιάσατε κορόιδο με το τραγούδι. Άντε, γεια μας. Αηδόνι μου. Πάμε. Γεια μας. Γεια σας. Να περνάτε πάντα καλά. Εγώ πάντως αυτομάτιαζα από την αρχή. Πάει γαμπρούλι μου. Να φύγει ο πόνος.
Είδες πως τον προσέχω εγώ, Τα φασουλάκια πάνε παντού, Να μην την προσέχεις. Γιατί παιδί. Το φασουλάκι το πάει παντού. Ποιο? Το φασουλάκι το πάει παντού. Ένα τσιπουράκι σου επιτρέπω να πεις. Εντάξει. Ένα και δυο. Ένα και δυο. Όχι. Για αυτό με μετά. Βέβαια. Να μας κάνετε Γεια μας. για μας. Εμείς δύο, ο γαμπρός με έχει ένα. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, Γεια καλά σας. τα πάντα. Καλά ψησίματα. Λοιπόν, εδώ και μισή ώρα περίπου το έχουμε βάλει πάνω τα κοτοπουλάκια μας εδώ. Περιστρέφονται με αυτό το αρωματικό λάδι που περίσσεψε από την καρύκευση. Μπορείτε να το περνάτε τακτικά γιατί θα του δώσετε έξτρα γεύση αλλά και θα το κρατήσετε υγρό εξωτερικά και θα κάνει και καλή κρούστα θα κάνει και έξτρα νοστιμιά θα του δίνετε. Εδώ βάλαμε να ψήνετε και μια γλυκοπατάτα. Θα σας δείξουμε πώς θα τη σερβίρουμε μαζί με το κοτοπουλάκι. Τις κάνουμε και αυτινής μια επάλυψη. Ωραία. Λοιπόν, υπολογίζω ότι θέλει τουλάχιστον 2 ώρες ακόμα, ίσως και παραπάνω, θα πάρουμε μετρήσεις με το θερμόμετρο. Λοιπόν, μετά από 2,5 ώρες ψήσιμο, στο στήθος μετρήσαμε 75 βαθμούς. Θα το αφήσουμε λίγο ακόμα για να πάρει καλό χρώμα και να φτάσει και τους 80 βαθμούς. Θέλουμε να ψηθεί σε βάθος, να λιώσει δηλαδή. Η πατάτα μας είναι έτοιμη από ώρα. Έχει μαλακώσει πάρα πολύ. Θα τη βγάλουμε και αυτή. Έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά αυτή τη στιγμή και αυτό που περιμένουμε είναι να πάρει λίγο χρωματάκι. Λοιπόν, η ρετσινούλα μας γκαράλιες. Να πιούμε πρώτα και να φάμε. Να φάμε. Okay. Ήμουν σίγουρος ότι θα λύσεις. Τι κάνεις τώρα? Κάτσε. Φέρεις λίγο πατατούλα, λίγο πατάτα, συνοδευτικό. Κόψεις εσύ την Ναι, πατάτα. φάτε λίγο Να τώρα. κόψω εγώ την πατάτα. Βγάλω εγώ τη δικό μου. Ναι. Είπαμε ένα ο καθένας, Είναι βέβαια. Wow, οκ, ρε. Τι θέλεις να κάνει? Δεν έχω πλεονέκτημα στο κάψιμο. Πρέπει να περιμένουμε και να δει Να κάτι. σε εκπαιδεύσει ο αδερφός σου. Γεύσου εγώ. Τι να με εκπαιδεύσει το. Κοίτα τον τώρα τι θα κάνει. Με εμποδίζεις και να φάω. Αφού είπες και ρε Χριστιανέ, Δοκιμάσω. γιατί να δοκιμάσεις? Σκέι. Να σε κάψουμε? Λοιπόν, κάτσε. Άντε, περίμενα να ρίξουμε εδώ στην παρατούλα. Να βάλω Λίγο μείγμα από το κοτόπουλο. Περίμενε. Τι πράγμα είναι αυτό. Περίμενε. Έτσι. Εκεί. Εδώ θα βάλω λίγο μουστάρδα. Όποιος θέλει εδώ Ναι. να απλώσει. Και βάλω και λίγο κέτσα. Να βάλω Είναι πικάντικη. πικάντικη. Μία βουτιά. Πικάντικη και ομοσπονδίας. Μία βουτιά στο γλυκό. Α, Στο αυτά είναι. πικάντικο. Το κύριο στρώει. Θα καίγεται. Λοιπόν, για να δοκιμάσω έτσι. Τώρα τι κάνουμε? Πω. Με στριγμώνουν κάθε φορά και τα δύο τα αδέρφια. Αυτό Για να μην μπορώ. Α, σε πόσο είναι το, μην διαμαρτύρεσαι. Εγώ όχι, θα κόψω από το από εδώ. Είναι καλοψημένο. Ζουμερό. Και πάνω απ' όλα πάρα πολύ γευστικό. Πραγματικά και γι' αυτό. Όπα. Θα μπορούσε και λίγο ρίγανη με αλατάκια. Εγώ θα ρίξω λίγο αμφό αλατιού. Έχει αλατάκι όμως, αλλά Τη φρέσκο σάλκο. από πάνω του πάει αλλιώς. Να ακούγεται αυτό το κράτς. Ναι, μπράβο. Ναι. Και λίγο μοσχοβολιστή ριγανίτσα. Έλα. Εσύ δεν πρόλαβες να σου ρίξω, το έχεις. Όμως χωράει. Πω. Και ρίγανη της σάλκο πολυτελείας. Για εξαιρετικό. Μοναδική η γεύση. Πάρα πολύ ζουμερό. Δεν έχω ξαναφάει καλύτερο κοτόπουλο. Όχι να πενέψουμε δηλαδή το σπίτι μας, αλλά έτσι είναι. Για να πενέψουμε λοιπόν το σπίτι μας. Πραγματικά νόστιμο. Πάνω από 100. Και εσείς για μένα να φάω. Εκλεκτή ρετσινούλα Γεια μας. από Μοσχάτο Αλεξανδρίας. Θα τα βρείτε στο e-shop μας. Για Γεια μας. σας παιδιά. Πάντα τέτοια. Με καλή παρέα πάντα.
Πάει, σαν νεράκι κατεβαίνει. Πάρω το φτερό. Μου αρέσει πάντα. Και εμένα μου αρέσει η φλουγίτσα. Γι' αυτό σας πήρα από ένα. Να μην μαλώνει. Πρώτη φορά που θα μάλωσουμε για το φαΐ, ρε. Τώρα δεν έχουμε πάει ακόμα προς το εσωτερικό. Έχει λιώσει, Δεν υπάρχει περίπτωση. Παιδιά, έχουμε δουλειά να κάνουμε ακόμα. Να πιούμε μια γουλιά, να χαιρετήσουμε τους φίλους μας. Ναι, ναι. Γιατί εμείς έχουμε δουλειά εδώ πέρα. Ποιο είναι το δικό σου το ποτήρι? Πάρτε αυτό. Αυτό είναι το δικό μου. Άντε, Γεια μας. γεια μας. Γεια μας. Με λιγμένα χέρια. Στην υγεία σας παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Ψησίματα. Καλή καρδιά. Καλά ψησίματα.